Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας, για τη μεγάλη τιμή που μου κάνετε να είστε σήμερα εδώ. Μου δίνετε δύναμη και ελπίδα να συνεχίσω να παλεύω για την Ελλάδα μας, για την Αρκαδία μας, για όλους εσάς που τόσο καιρό με στηρίζετε με όλες σας τις δυνάμεις. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Φίλες και φίλοι, στις 7 του Ιούλη η ιστορία γράφεται ξανά. Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Ο ελληνικός λαός αποφάσισε να γυρίσει σελίδα, να απαλλαγεί οριστικά από τους μαθητευόμενους μάγους της τελευταίας τετραετίας. Από αυτούς που οδήγησαν την Ελλάδα όχι μόνο με τις παραλήψεις τους, αλλά και τις πράξεις τους σε περιπέτειες. Και μια ανάργητη πολιτική ήταν στην πρώτη γραμμή της ατζέντας τους. Οι υλοκειωμένοι πληγώθηκαν βάναυσα, βιώνοντας την ανασφάλεια, την εγκληματικότητα, την οικονομική τους εξαθλίωση, την αναμονή διανομής των επιδομάτων και την παντελή έλλειψη του κοινωνικού κράτους. Πίστεψαν πως με ψέματα θα μπορούσαν να ξεγελάσουν το λαό. Ο λαός όμως δεν ξεχνά. Δεν ξεχνά τα capital controls, δεν ξεχνά τις ουρές στα ATMs και τους αστεϊσμούς των κυρίων Τσίπρα και Βαρουφάκη. Ο λαός ελέγχει την εξουσία, τιμωρεί την αλαζονία και στέλνει τους ψεύτες στην αρχική τους αφετηρία. Φίλες και φίλοι, όπως όλα αυτά τα χρόνια που πέρασαν ήμουν δίπλα σας στις χαρές, τις λύπες και όλα τα σημαντικά γεγονότα του τόπου. Μοιράστηκα μαζί σας αγωνίες, πόνο, ανησυχία, δεν σας ξέχασα ποτέ. Ήμουν για όλους εσάς ο Νίκος, ο δικός σας ο άνθρωπος. Σήμερα σας υπόσχομαι ότι τίποτα δεν θα με αλλάξει. Θα είμαι ο ίδιος άνθρωπος που ξέρετε τόσα χρόνια. Ο ίδιος άνθρωπος που εσείς με εμπιστεύεστε, αλλά από ένα άλλο μετερίζει. Από που πλέον θα μπορώ να εξυπηρετήσω καλύτερα τα δικά σας τα θέλω, τα δικά σας τα όνειρα. Συμπατριώτησες και συμπατριώτες, αυτά τα χρόνια που πέρασαν, δυστυχώς η Αρκαδία μπήκε στο περιθώριο. Σε όλους αυτούς απαντάμε. Η Ελλάδα ανήκει και θα ανήκει μόνο στους Έλληνες, σταθερά προσανατολισμένη στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Και είμαστε όλοι μαζί. Αυτό να το υπερασπιστούμε με κάθε θυσία, με κάθε τίμημα. Τριπολίτησες και τριπολίτες, υπερήφανε λαέ της Αρκαδίας, είμαστε όλοι εδώ ενωμένοι να δώσουμε τη μάχη για τη μεγαλειώδη νίκη της παράταξης στις 7 Ιουλίου. Έχουμε διδαχθεί από το χθες και το έχουμε μαζί σας μετατρέψει σε πολλαπλασιαστή ισχύος. Για το καλό του τόπου μας, για το καλό της Αρκαδίας μας. Ευχαριστώ από την καρδιά μου όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα, όλους εσάς που κάνετε την υπέρβαση για να δώσουμε τη μεγάλη νίκη στον Κυριάκο το Μητσοτάκη. Σε 2 μέρες από σήμερα η Ελλάδα γυρίζει και γυρίζει σελίδα με ανανεωμένο πρόσωπο, με τον Κυριάκο Μητσοτάκη αυριανό πρωθυπουργό. Αγαπητοί φίλοι, πάθειες, αλλά ως εκεί. Μια μοναδική δυνατότητα ανάπτυξης θρησκευτικού τουρισμού στον τόπο μας, που έχει μόνο να αποδώσει στη μεγάλη ανάγκη για την αναβάθμιση των οικισμών και στην προσπάθεια που οφείλουμε να κάνουμε για την καταπολέμηση της ερημοποίησης των χωριών μας. Σε λίγα χρόνια πολλά από τα χωριά και ειδικά στη Γορτινία θα είναι κλειστά. Γεωργική Σχολή Πελοποννήσου, μια εξαγγελία που έμεινε στα λόγια. Καμία ενέργεια,
καμία εξέλιξη. Αυτή τη φορά να ξέρετε ότι θα αγωνιστώ όσο μπορώ αυτή η σχολή να δημιουργηθεί. Χαίρομαι ιδιαίτερα που μαθαίνω ότι ο Σεβασμιότατος Μαντινίας και Κοινουρίας, κύριος Αλέξανδρος, έχει το ίδιο όραμα και έχει προσπαθήσει πάρα πολύ για να επιτευχθεί η δημιουργία αυτού του είδους της σχολής σε εκκλησιαστικά κτήματα. Δηλώνω δημόσια στο πλάι του και ότι θα είμαι αρρωγός σε ό,τι χρειαστεί. Να λειτουργήσει και να γίνει πράξη ένα όνειρο πολλών συμπατριωτών μας και όχι μόνο. Θα συνεργαστούμε στενά με το Πανεπιστήμιο και με όλους τους φορείς που πρέπει, έτσι ώστε αυτή η επιθυμία των Αρκάδων να πάρει σάρκα και οστά με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Να γίνει ο τόπος μας τόπος ανάπτυξης για νέες καλλιέργειες, εξέλιξης διαδικασιών, τόπος που ο αγρότης θα έχει την πληροφορία και τη βοήθεια από τη σπορά μέχρι το ράφι του καταστήματος. Το οδικό δόνια εκμεταλλεύτηκε η ΔΕΗ και μέχρι σήμερα παραμένουν εγκαταλελειμμένοι και μη εκμεταλλεύσιμοι από την τοπική κοινωνία. Φίλες και φίλοι, θα μπορούσα να σας μιλώ πάρα πολλή ώρα για θέματα που πήγαν την πατρίδα μας πίσω τα τελευταία 4 χρόνια. Δεν θα το κάνω όμως, γιατί εσείς ξέρετε καλά, γιατί εσείς την Κυριακή 7 Ιουλίου θα απαντήσετε στη στασιμότητα, στην οπισθοδρόμηση με την ψήφο σας, θέτοντας τέλος σε αυτούς που αδιαφόρησαν, σε αυτούς που σας κορόιδεψαν, σε αυτούς που δεν έκαναν τίποτα για την πατρίδα μας στην Αρκαδία. Συμπατριώτες και συμπατριώτες, αυτά τα χρόνια που πέρασαν, η μεσαία τάξη εξαθλειώθηκε. Η αγροτιά μαράζωσε, οι μικροί και μεσαίοι επαγγελματίες οδηγήθηκαν από την κυβέρνηση των ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ στον μαρασμό. Δημιουργήθηκε έτσι ένα μεγάλο ποτάμι οργής που ήδη εκδηλώθηκε στις κάλπες στις πρόσφατες ευρωεκλογές, δίνοντας το μήνυμα «Φτάνει πια! Τέλος με τη μαθητευόμενη αριστερά!» Με αυτούς που με ένα νόμο και ένα άρθρο θα έσχιζαν τα μνημόνια και θα καταργούσαν τα πάντα. Αυτοί ήταν που με τα πολλά τους λάθη υπέγραψαν νέα μνημόνια, υποθηκεύοντας το μέλλον του τόπου και του λαού.